Γίνεται, Κωνσταντίνα. Γεια σας. Γεια σου πάλι. Γεια σας πάλι. Συγγνώμη που είμαι με τα γυαλιά, είναι αντιτηλεοπτικό, αλλά είμαστε στον ήλιο και κοιτάξτε ποια έχω δίπλα μου. Α, Σάντρα Βουτσά, καλώς το κορίτσι, να σας ζήσει. Τι κάνετε, πώς είσαστε όλοι εκεί? Καλά είμαστε. Εμείς είμαστε καλά, εσύ. Θεία Σάντρα. Τι θεία, αδερφή Σάντρα. Τα αδερφάκι της βαφτίζει Σάντρα. Το αδερφάκι της. Εντάξει. Κοίτα, ο Φίβος έκλαψε πολύ. Γιατί γενικώς δεν του άρεσε που τον τραβούσε ένας από εδώ και άλλος από εκεί. Και... ναι, γιατί είναι τέσσερις συνονοί. Αλλά τώρα έχει ησυχάσει. Τώρα τελειώνει σε λίγο η βάφτιση. Όλα καλά, βαφτίστηκε. Τι χρώμα τα ρούχα. Τι χρώμα. Γαλάζια. Γαλάζια. το κλασικό, το αγορίστικο, το γαλάζιο. Σάντρα, πώς το βιώνεις εσύ όλο αυτό? Πώς το βιώνεις? Είναι μια πολύ ιδιαίτερη στιγμή η σημερινή. Βλέπεις τον πατέρα σου μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια να εξελίσσεται, να κάνει πράγματα, να μεγαλώνει η οικογένειά σας. Για σένα η σημερινή μέρα τι σηματοδοτεί? Κοίταξε, εγώ καταρχάς είμαι πολύ χαρούμενη, γιατί είναι χαρούμενος και ο πατέρας μου. Η Αλίκη είναι ένα καταπληκτικό κορίτσι. Ο Φίβος είναι πραγματικά ένα ξεχωριστό μωρό. Δεν το λέω γιατί είναι το δικό μας, ξέρεις που λένε όλοι. Αλλά είναι πραγματικά ξεχωριστό μωρό. Έχει πολλή προσωπικότητα. Έχει την προσωπικότητα του Βουτσά και μπορώ να σου πω και πιο πολύ. Θα εξελιχθεί δηλαδή, πιστεύω, σε έναν άνθρωπο με πολύ έτσι εκτόπισμα. Είμαι πολύ χαρούμενη. Τώρα του μοιάζει περισσότερο, που μεγαλώνει. Ακόμα μοιάζει και στους δύο, γιατί είναι πολύ μικρούλης ακόμα. Ναι. Πιστεύω μετά τα 4-5 αρχίζει το παιδί και μοιάζει. Δείχνει μάλλον πραγματικά σε ποιον μοιάζει. Σάντρα, επειδή... Συγγνώμη, Παναγιώτη, θα πεις αμέσως. Αυτό που έλεγε και η Ειρήνη. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω, Κωνσταντίνα μου, επειδή βλέπουμε και τα πλάνα εμείς αυτή τη στιγμή, όση ώρα μιλάμε μαζί σας, βλέπουμε και πλάνα από τη διακόσμηση της βάπτισης, θα μας πείτε λίγο για τις μπομπονιέρες, λίγο για τα χρώματα, λίγο για τη διακόσμηση και μετά έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Νάτι, την έφερα. Α, ωραία, τι είναι η μπομπονιέρα? Είναι ένα πουγγί, ναι, χρώμα μέντας. Αχ, έχει πάνω το ελεφαντάκι με το φι, το αρχικό του Φίβου, ναι. Και η κορδέλα που το έχουν τυλίξει είναι με τις ευχές. Τύχη, ελπίδα, χαρά, αγάπη. Αυτό που φοράω στο χέρι. Για δείξτε το μας λίγο, Σάντρα. Α, ωραία. Ένα σταυρουδάκι έχει. Το μαρτυρικό είναι. Παιδιά, εμένα μ' αρέσουν πάρα πολύ όταν πηγαίνω σε βαφτίσεις. Μπράβο. Σάντρα, εγώ όταν πηγαίνω σε βαφτίσεις, μ' αρέσουν πάρα πολύ οι μπομπονιέρες και αυτό τώρα που φόρεσες. Το μαρτυρικό. Το μαρτυρικό, μπράβο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Το μαρτυρικό. Και το φοράω. Και εμένα μ' αρέσουν αυτά που είναι για βραχιολάκια και σταυρουδάκια και τα φοράς κιόλας μετά. Πολύ ωραία. Είχε πει και εσύ τη γνώμη σου. Γιατί είναι μια πολύ ωραία μπομπονιέρα. Όντως. Όχι. Ήταν καθαρά τη Αλίκη γιατί ήθελε να το κάνει έτσι, το έχεις φανταστεί με το ελεφαντάκι. Και επίσης είναι και το ρούχο της, το χρώμα της μέντας. Ναι, πολύ ωραίο το χρώμα και γενικά βλέπουμε από τα πλάνα ότι έχετε χρησιμοποιήσει πολλές αποχρώσεις του μπλε. Δεν έχετε κρατήσει μία συγκεκριμένη? Όχι. Έχει και το πολύ σκούρο, αν είδατε. Ναι. Και μέσα έχει και λίγο μπες για αντίθεση. Είδατε και τα ελεφαντάκια, τα μπαλόνια που γράφουν πάνω και Φίβος, το οποίο είναι CL, είναι πιο ανοιχτό. Και δεν έχουν κάνει υπερβολές. Εμένα αυτό μου άρεσε, Σάντρα μου. Έχετε κάνει μια πολύ απλή λιτή διακόσμηση. Έτσι. Και όχι αυτές τις υπερβολές που βλέπουμε στις βαφτίσεις. Συμφωνώ. Γιατί το μυστήριο μετράει. Σάντρα. Ή στους γάμους που ακόμα και χειρότερα γίνεται. Ναι. Σάντρα, άκουσα που είπες για τον μπαμπά σου, τον είπες ο Βουτσάς. Ο Βουτσάς μπαμπάς. Τι σου έχει δώσει έτσι πιο πολύ στη ζωή που το θυμάσαι, που το κρατάς, που το έχει μεταδώσει? Εμένα τι μου έχει δώσει, ναι. Ή σε όλους? Και σε εμένα και σε όλους. Σε εσένα προσωπικά μοιάζεται και πολύ. Εγώ σε έχω πάρα πολύ πάνω του δηλαδή. Κοίταξε, αυτό που μας έχει δώσει και σε μένα και στις αδελφές μου είναι ότι μας έχει κάνει αισιόδοξες. Μας έχει μάθει ότι η δουλειά κάνει πάρα πολύ καλό και είναι υγεία να δουλεύεις. Και μας έχει μάθει επίσης να μην μετράμε όλα τα πράγματα το ίδιο. Δηλαδή, δεν έχουν όλα την ίδια σοβαρότητα. Πρέπει να κάνεις επιλογές, πρέπει να καταλαβαίνεις αυτή τη ζωή ότι δεν μπορεί να είναι το ίδιο γιατί έσπασε το ποτήρι και το ίδιο γιατί, παράδειγμα, λέμε, τράκαρες το αυτοκίνητο.
Και έτσι αυτό σε βοηθάει να ξεπερνάς εύκολα πολλές καταστάσεις. Θα τις αξιολογείς καλύτερα. Εγώ έχω μια άλλη απορία. Ο Φίβος έκλεισε σήμερα τον πρώτο χρόνο ζωής του και αναρωτιέμαι αν τον έχεις συναναστραφεί ως αδερφή του αρκετά ή αν η δουλειά σου, ξέρω εγώ, δεν στο επιτρέπει. Τον ζει στο Φίβο, έχεις πει στο ρόλο της μεγάλης αδερφής με ένα τόσο μικρό μωράκι. Αδερφάκι. Εννοείται ότι τον έχω ζήσει πολύ, απλά είναι πολύ μωρό ακόμα και δεν μπορείς να έχεις μια επαφή μαζί του, δηλαδή είναι ένα μωράκι. Πιστεύω ότι μετά τα 4-5 θα μπορούμε να έχουμε μια πιο κανονική σχέση. Έχεις μέσα σου... να τον πάρω βόλτα, ναι, να βγούμε έξω, να μιλήσουμε. Έχεις μέσα σου ξεκάθαρο το ρόλο που θα έχεις απέναντί του, γιατί είναι οξύμορο το... Έχετε μια απόσταση ηλικιακή, έχει, σαν μεγάλο, θα μπορούσε να είναι παιδί σου, ναι, και είναι αδερφός σου, έτσι. Mm. Πώς σκέφτεσαι να το χειριστείς αυτό, ναι, θα είσαι μια μεγάλη αδερφή ή θα είσαι και μια προστατευτική άλλη μαμά θεία? Κοίταξε, να σου πω, δεν το έχω σκεφτεί αυτό. Νομίζω ότι σίγουρα θα είμαι πρώτα απ' όλα αδελφή του και σίγουρα να ξέρετε ότι το αίμα παίζει μεγάλο ρόλο. Και θα σας πω τι εννοώ. Η αδελφή μου, η Νικολέτα, ζει στο Λονδίνο. Ναι. Και η κόρη της, δηλαδή η ανιψιά μου, η Κρινιό και εγγονή του πατέρα μου, είναι 1,5 ετών. Τον είδε όταν ήταν τελευταία φορά, τον είδε όταν ήταν 7-8 μηνών. Γιατί η Νικόλετα δεν μπορεί να έρχεται εδώ συνέχεια, ούτε ο πατέρας μου μπορεί να ταξιδεύει στο Λονδίνο, ας πούμε. Λοιπόν, με το που τον είδε, βέβαια εντάξει, τον βλέπει μέσω Skype. Ναι. Αλλά με το που τον είδε, παιδιά, ήταν τόσο συγκινητικό το πώς τον πήρε αγκαλιά και του λέγε παππού, παππού. Δηλαδή θέλω να πω ότι το αίμα είναι πολύ. Πώς θα σου πω, είναι αυτό που λένε, νερό πολύ δεν γίνεται. Πολύ ισχυρός δεσμός, παιδιά. Πάρα πολύ. Έτσι. Σάντρα μου, στην αρχή που... Νομίζω ότι ήρθανε και οι δύο από τις τρεις αδελφές, γιατί η μία είναι στην Ολλανδία. Ναι. Έτσι δεν είναι. Ναι. Μαρία μου, ναι. Λοιπόν, στην αρχή που είχαμε κάνει... Δεν την άκουσα την ερώτηση. Όχι, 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 δεν την έκανα ακόμα, τώρα θα την πω, Σάντρα μου. Στην αρχή που ξεκινήσαμε και συνδεθήκαμε με την Κωνσταντίνα πριν γίνει η βάφτιση, που ήταν και ο μπαμπάς σου δίπλα και η Αλίκη, μας είπε ότι θέλει να σπάσει το ρεκόρ των Ινδών, το ρεκόρ Guinness των Ινδών, που στα 102 είχαν κάνει παιδί. Λοιπόν, και το βλέπει πολύ εφικτό ένα δεύτερο παιδί. Εσύ πώς το βλέπεις αυτό? Τι να σου πω, άμα θέλει ας κάνει. Δικό του θέμα είναι και της Αλίκης, άμα αντέχει. Σίγουρα. Προς το παρόν ανταγωνίζεται το Mick Jagger πάντως. Μόνο αυτός θα έχει κάνει αυτά. Έτσι. Και τώρα είναι και πολύτεκνος, δεν είναι? Έτσι, βέβαια. Πολύ, να, δεν το έχω πάρει και... Επίδομα. Τι παίρνει η πολύτεκνη, επιδόματα. Επίδομα. Από το τρίτο και μετά.